Καλησπέρα. Από σήμερα ο καιρός, η Πετρούλα και το Σταρ θα αγαπάνε την τέχνη. Οπότε φιλότεχνοι και λοιπά αγοράκια της κουλτούρας, συντονιστείτε στο πιο art ένθετο της τηλεόρασης. Στάση πρώτη. Ο αγαπημένος μου Σεζάν. Αχ, τρελαίνομαι. Τι χέρι ήταν αυτό, παιδιά. Παπάδες ζωγράφιζε. Μιλάμε το άτομο, τα σπάει. Ο καλός μου ζωγράφος, λοιπόν, Πολ Σεζάν, επηρεάστηκε σημαντικά από τους ιμπρεσιονιστές ζωγράφους. Ωστόσο πρόσθεσε και προσωπικά στοιχεία στα έργα του. Η μεγαλύτερη συνεισφορά του στον ιμπρεσιονισμό, όπως ξέρω κι εγώ από τόσο τα παιδούλα, ήταν η πρόσθεση καθαρών γεωμετρικών στοιχείων που αργότερα επηρέασαν και τον κυβισμό του Παμπλούκου, του Πικασούλη μας. Φίλοι της τέχνης, θα τρελαθείτε από τη χαρά σας. Σύντομα θα μιλήσουμε και για τον αιρετικό André Breton. Και τώρα, προβλέψεις για τον καιρό. Στο μεγάλο καμβά των φαινομένων για αύριο, προβλέπω λίγες νεφωσούλες τοπικά αυξημένες με εξπρεσιονιστική διάθεση. Στα δυτικά, παροδικές νεφώσεις με πιθανότητα ασθενών βροχών, ενώ περιορισμένη θα είναι η ορατότητα, όχι όμως και η πνευματική. Στα κεντρικά αναμένεται ζεστός έθριος καιρός και στο Αιγαίο επίσης έθριος καιρός με πιθανότητα ασθενών τοπικών βροχών. Ένα σκηνικό γεμάτο έντονα χρώματα και αντιθέσεις, σαν πίνακας του Μονέ. Οι άνεμοι στα δυτικά θα πνέουν δυτική νοτιοδυτική 3 με 5 μποφόρ, ενώ η θερμοκρασιούλα θα κοιμανθεί στα βόρεια από 4 έως 15, στα δυτικά και τα κεντρικά από 6 έως 19, ενώ στα νησάκια μας από 10 έως 20 βαθμούς Κελσίου. Φουτουριστική μου Αθηνούλα, με τα τόσα σου αυτοκίνητα, θα έχεις έθριο καιρό με περιορισμένη ορατοτητούλα, με ανέμους που θα πνέουν νοτιοδυτική 3 με 5 μποφοράκια, ενώ η θερμοκρασιούλα σου θα κοιμανθεί από 10 έως 19 βαθμούς. Αν κρυώνει εύκολα το κοκαλάκι σας, μη στεναχωριέστε. Στις γκαλερί και τα μουσεία έχουν σχεδόν πάντα air condition. Από τη χώρα του Χρυσόμαλου Δέρατος, θησαυρή της αρχαίας Κολχίδας στο Μουσείο Μπενάκη, εκεί θα πάω αύριο. Θεσσαλονίκη μου, που είσαι ευνοημένη από το feng shui σου και ερωτική σαν πίνακας του Jeff Koons, προβλέπω για σένα νεφωσούλες που βαθμιά θα αυξηθούν, ενώ η ορατότητά σου θα είναι τοπικά περιορισμένη. Οι ανεμοί σου θα πνέουν ασθενείς, εντάσσεως 3 μποφόρ. Η θερμοκρασιούλα που θα νιώσει το κορμάκι μας θα κοιμανθεί από 7 έως 14 βαθμούς Κελσίου. Αχ, στη Νέα Υόρκη με τις χιλιάδες γκαλερί δεν ξέρω τι θερμοκρασία θα κάνει και δεν με νοιάζει κιόλας. Θα με ζεστάνει και θα με κρυώσει η θερμοκρασία της τέχνης. Είμαι η Πετρούλα και μόλις τελείωσα.